Ομορφιές μου, το φθινόπωρο είναι εδώ και τα ρόδια επίσης. Αγαπημένο φρούτο, το οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε σαλάτες, αλλά και μέσα στο γάλα με τα δημητριακά μας. Θέλω λοιπόν σήμερα να σας δείξω μια πάρα πολύ απλή μέθοδο για να τα καθαρίζετε εύκολα. Πάμε να το δούμε. Διαλέγουμε το ρόδι μας και χρειαζόμαστε να το κόψουμε όπως κόβουμε το λεμόνι. Το επόμενο εργαλείο που θα χρειαστούμε είναι ένα βαρύ κουτάλι μεγάλο για να γυρίσουμε έπειτα μπρούμητα το φρούτο μας και κρατώντας το κουτάλι από την άκρη του θα αρχίσουμε λίγο να κοπανάμε. Καθώς κοπανάμε, τα ρόδια σιγά σιγά πέφτουν, καθαρισμένα και έτοιμα να φυλαχτούν στο ψυγείο ή ακόμα και στην κατάψυξη.